Καλημέρα και καλώς τους. Και σήμερα μαζί, πάλι ένα ηλιόλουστο πρωινό σήμερα. Βέβαια έχει το αεράκι του, αλλά τουλάχιστον φεύγει και λίγο το νέφος που συγκεντρώθηκε όπως είδαμε χθες. Πάμε λοιπόν στον κεντρικό τομέα. Λοιπόν, πολλές φορές από τούτο εδώ το σπιτικό μου κάνουν εντύπωση κάποιες υποψηφιότητες για δημαρχία στους δήμους του κεντρικού τομέα. Θα ήθελα λοιπόν να πάμε και στο Βύρωνα. Είναι μια υποψηφιότητα που μου έκανε εντύπωση όσον αφορά τον Δήμο και βέβαια ίσως να δείτε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μια πορεία στην ζωή του, εγώ θα πω πετυχημένη πορεία και βάζω στοίχημα ότι σίγουρα κάποιοι ίσως θα είπαν πού πας και μπλέκεις εκεί, δηλαδή ενώ είσαι δημοτικός σύμβουλος για αρκετά χρόνια. Τώρα πλέον έχεις αποφασίσει να πάρεις τα ενία στα χέρια σου και με όποιο όνομα έχεις πλέον χτίσει στην ζωή, στην επαγγελματική ζωή μιλάω πάντα. Πάμε λοιπόν, με συγχωρείτε να τον γνωρίσουμε, Χρήστος Γόγος από το Βύρωνα. Κύριε Γόγο, καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο σπιτικό στη γειτονιά μας. Καλημέρα. Πώς είστε? Καλημέρα. Καλά εσείς? Καθίστε. Ευχαριστώ πολύ. Καθίστε. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται το σπιτικό μας εδώ, η γωνία, μια χαρούλα? Εξαιρετικό. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μια χαρά. Ισχύει αυτό που είπα στον πρόλογο, ότι όταν έχεις χτίσει μια επαγγελματική ζωή, γιατί δεν μου αρέσει πολύ η λέξη καριέρα, μια επαγγελματική ζωή και να είσαι και κοντά στον τόπο σου, στον τόπο που αγαπάς και συγκεκριμένα να πάμε στο Βύρωνα. Είχατε κάποιες φωνές εσείς μέσα από την οικογένεια, από το συγγενικό περιβάλλον, από το φιλικό περιβάλλον που σας είπαν εντάξει, μέχρι εδώ καλά, πού πας και μπλέκεις τώρα? Λες και σας πήρε κάποιος τηλέφωνο και σας το είπε αυτό. Έτσι ακριβώς συνέβη, πράγματι. Έτσι ακριβώς συνέβη. Όπως όλοι οι άνθρωποι, συμβουλευόμαστε την οικογένειά μας πριν ξεκινήσουμε για να κάνουμε κάτι. Όπως είπατε και πιο πριν, είμαι 17 χρόνια στα τοπικά δρόμενα του Βύρωνα, μαζί με τον Νίκο το Χαρδαλιά. Τα πρώτα χρόνια ήταν χρόνια αντιπολίτευσης, τα μετέπειτα χρόνια ήταν χρόνια διοίκησης. Όμως το να εκτίθεσαι σαν υποψήφιος δήμαρχος είναι τελείως διαφορετικό. Εκεί λοιπόν έπρεπε η οικογένεια να έχει καθοριστικό ρόλο, γιατί εκτίθεται και η οικογένεια μαζί. Θα σας πω ότι υπήρξε αντίδραση όντως. Γιατί χάνουν την απλότητα της καθημερινότητας. Οι άνθρωποι δικοί σου μαζί με σένα τον ίδιον. Υπάρχει μια αναγνωρισιμότητα διαφορετική και στα άτομα που σε περιβάλλουν. Αναγκάζεσαι να εκτίθεσαι με αφίσες για να σε γνωρίσει ο κόσμος. Και ξέρετε, σε μια οικογένεια που έχει μάθει να κοιτάει το σπιτικό της και τίποτα άλλο, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Είναι δύσκολο. Θα ήθελα να παραδεχτώ βέβαια και ζωντανά στον αέρα ότι θαυμάζω τον άνθρωπο, για να βγάλουμε πέρατα του Δήμου, θαυμάζω τον άνθρωπο, τον νευροχειρουργό. Και θα ήθελα να το πω αρχής εξ αρχής και να ξεκαθαρίσω και τη θέση μου. Ακούστε, για να είμαι ειλικρινής, η δυσκολία δεν είναι μόνο στο χώρο της οικογένειας. Η δυσκολία είναι και από το χώρο των ασθενών μου, από το περιβάλλον μου το ιατρικό. Γιατί καλός ή κακός, κύριε Καπερνεράκο, υπάρχει το εξής σκεπτικό. Ότι όσοι ασχολούνται με την πολιτική, αν και θεωρώ ότι η τοπική αυτοδιοίκηση σε επίπεδο δήμων σαν το δικό μας δεν είναι πολιτική σκηνή. Θεωρώ ότι μια περιφέρεια έχει το νόημα να το θεωρήσουμε πολιτική. Έναν δήμο του επίπεδου της Αθήνας, του Πειραιά, της Θεσσαλονίκης εκφράζει πολιτικά δεδομένα. Ας το πούμε ότι ασκώ πολιτική. Ναι, ασκούμε πολιτική. Ναι. Έτσι λοιπόν όλοι οι άνθρωποι έχουν μια σκέψη, ένα σκεπτικό που λέει το εξής. Αυτός που ασχολείται εκεί ή είναι λαμόγιο ή είναι ανεπάγγελτος. Ασχολούνται οι άνθρωποι ουσιαστικά που δεν είχαν να καταδείξουν τίποτα περισσότερο. Αυτό λέει η κοινωνία, ο απλός πολίτης, αν τον πιάσετε. Όχι αυτοί που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση οι ίδιοι. Με συγχωρείτε, αλλά δεν φταίει ο απλός πολίτης. Έτσι τον συνήθισαν οι πολιτικοί σε όποιο επίπεδο και να το πάμε. Και η πρώτη ερώτηση που του έρχεται του άλλου στο μυαλό είναι: με συγχωρείτε κύριε Γόγο, έχετε ένσημα? Έχω ένσημα. Έτσι δεν είναι? Βεβαίως, ναι. Στον κάθε Γόγο μιλάω. Ακριβώς γι' αυτό το λόγο λοιπόν
Θέλετε από την οικογένεια που σας εξήγησα για τους προσωπικούς λόγους, αλλιώς είναι ο πατέρας που βγαίνει, που ψωνίζει το Σάββατο ή τις Τρίτες ή την Παρασκευή στη Λαϊκή, που χαίρεται την επαφή του με την καθημερινότητα και δεν βιώνει σήμερα τι σημαίνει η βόλτα στη Λαϊκή, αλλά το γνωρίζει 30 χρόνια που το κάνει σε καθημερινή βάση. Αλλά οι ασθενείς και σου λένε, γιατρέ μου, θα με αφήσεις τώρα και τι θα κάνω. Και δεν έχει την ίδια αξιοπιστία ένας γιατρός και δει χειρουργός και νευροχειρουργός να σου πει, τώρα ασχολείται, ρε παιδί μου, με τα τοπικά δρόμενα. Το ίδιο και στους συναδέλφους, γιατί απομακρύνεσαι από την καθημερινότητα της κλινικής. Είμαι σε μια ενεργό κλινική, με καθημερινή δράση υψηλού επίπεδου, χειρουργία πολύ βαριά, με αποτέλεσμα και εκεί να χάνεις αξιοπιστία, να χάνεις από την προσωπικότητά σου. Δεν συνδυάζονται δηλαδή. Δεν μπορούν κύριε Καπερναράκο, να συνδυαστούν στο επίπεδο που θα ήθελα. Δηλαδή, δεν μπορείς να κάνεις γενική εφημερία σήμερα και αύριο να είσαι στο Δημαρχείο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Υπάρχει μεγάλη κούραση. Ναι, το βιώνω τώρα. Αν και θα μπορούσα να έχω πάρει άδεια, κανονική είτε εξαιρεταία, εγώ συνεχίζω να είμαι στο νοσοκομείο, εφημερεύω κανονικά τις εφημερίες που μου αναλογούν για να μην φορτώσω και τους άλλους συναδέλφους και γι' αυτό και είμαι και κατάκοπος σε καθημερινή βάση. Δηλαδή, όταν γυρίζω στο σπίτι μου δεν προλαβαίνω ούτε ένα νερό να πιω και με έχει πάρει ο ύπνος. Στο σπίτι σας κρατάνε μούτρα ακόμη για την απόφαση? Όχι, το πρώτο διάστημα ψηφίσαμε. Ψηφίσαμε στο σπίτι, ψηφίσαμε, ρίξαμε ψήφο αν θα πρέπει να κατέβω. Δηλαδή, βέβαια, σπιτικό δημοψήφισμα. Σπιτικό δημοψήφισμα. Τελικά... Πρώτη φορά τα ακούω αυτό. Ναι, τελικά το 3-2 το κατάφερα γιατί έχω 3 παιδιά, οπότε εκ των πραγμάτων το ένα πήγε με τη μαμά, τα άλλα 2 ψήφισαν μαζί μου, οπότε 3-2 και κατεβήκαμε. Με ρουσφέτη, υποσχεθήκατε Χαρτζηλίκη στα παιδιά παραπάνω? Όχι, είναι μεγάλα τα παιδιά, αλλά το θέμα είναι ότι από τη στιγμή που πάρθηκε αυτή η απόφαση είναι όλοι μαζί δυνατά και στηρίζουν αυτό το πράγμα, αν και δεν τους αρέσει η οικογένεια να εκτίθεται στη βορρά ανθρώπων, γιατί ξέρετε ότι πετάνε διάφοροι και ας μην ισχύουν και τα ακούς από πίσω. Το γνωρίζατε, λογικό είναι αυτό. Σε αυτό το βαθμό δεν το περίμενα. Σε αυτό το βαθμό δεν το περίμενα ότι γίνεται. Και βγαίνεις από πίσω και πας να πεις με ξέρεις. Το λες αυτό για μένα, με γνωρίζεις. Ξέρεις ποιος είμαι. Και επειδή δεν μπορούν να προσάψουν κάτι ειδικότερο, γιατί όλα αυτά τα χρόνια ήταν μια πορεία τίμια απέναντι στους ασθενείς μου, στον κόσμο του Βύρωνα, στις κοινωνικές μου δράσεις που λόγω φύσεως τις ακολουθώ, λένε πράγματα τελείως ανυπόστατα. Δηλαδή, για να μην πω κάτι επί το ειδικότερο, να πω ότι ο Γόγος ήταν αστροναύτης, ας πούμε. Σε τέτοιο, για να δείξω τη διαφορά, να σας τονίσω στην υπερβολή του, κάτι το οποίο πραγματικά δεν θα μπορούσε να συμβεί. Άρα, αντιμετώπισα αυτή τη δυσκολία πέρα από την οικογένεια και στους ασθενείς μου και στο περιβάλλον αυτό. Ο Καλλικράτης ορίζει ότι δεν μπορώ να εξασκήσω το επάγγελμα σε δημόσιο επίπεδο, δεν θα μπορώ να είμαι δηλαδή στο νοσοκομείο. Όμως, παρόλα αυτά, επειδή είμαι χειρουργός και τα χέρια είναι μεγάλο πράγμα να έχουν την τριβή, έχω συμφωνήσει με τους συναδέλφους μου ότι 2 εφημερίες γενικές που μου αναλογούν το μήνα αμυστή θα τις προσφέρω στο νοσοκομείο που είμαι, θα πηγαίνω για να εφημερεύω και αυτούς να ελαφρύνω, αλλά και εγώ να έχω την επαφή μου με το αντικείμενο. Και επίσης ο Καλλικράτης ορίζει ότι δικαιούμαι να κάνω ιδιωτικό επάγγελμα για να ζήσω, γιατί ο μισθός του Δημάρχου, τουλάχιστον στο Δήμο Βύρωνα, δεν είναι ψηλός και άρα εκ των πραγμάτων, εάν θελήσω να λειτουργήσω ιδιωτικά, αν είχα το χρόνο, θα μπορούσα να εξασκήσω και αυτό. Θέλω να σας πω δε ότι την απόφαση την πήρα γιατί έφτασα και σε ένα στάδιο στο οποίο ουσιαστικά σε εξέλιξη έχω φτάσει στο ανώτατο επίπεδο. Δηλαδή έφτασα να είμαι διευθυντής. Είμαι 54 ετών περίπου. Θα ήθελα ο κύριος Χαρταλιάς να μην είχε παραιτηθεί ακόμα και να κάνει άλλη μια πενταετία, έτσι ώστε αν είχα στόχο και να το κάνω και με χωρίς ενδιασμούς επαγγελματικούς, θα ήταν καλό να μπω στα 60 μου σε αυτή τη διαδικασία. Θα είχα χαλαρώσει και θα γευόμουν διαφορετικά κάποια πράγματα. Ίσως και να ήθελα ακόμα άλλη μια πενταετία να διεκδικήσω επαγγελματικά. Όμως έτυχαν τα πράγματα έτσι, δεν μπορούσα να κάνω πίσω. Θεωρώ ότι οφείλω να κάνω αυτή την κίνηση που κάνω. Είναι μια συνέχεια της όλης διαδικασίας και φεύγοντας ο Δήμαρχος, θεωρώ πως πρέπει να υποστηρίξω το έργο που κάναμε όλοι μαζί όλα αυτά τα χρόνια και που πραγματικά είναι θετικό στον κόσμο όλο. Το καταδεικνύει με το 70% της αποδοχής που έχει. Και πέραν του γεγονότος που μου λέτε τώρα, παράδειγμα, ότι θα... στις 2 εφημερίες. Εγώ μου έρχεται στο μυαλό τώρα ότι αν θα κάνει ο Χρήστος ο Γόγος
τις δύο εφημερίες, μου ακούγεται κάπως εθελοντικό κομμάτι. Είναι εθελοντικό, αφού δεν θα αμείβομαι, εθελοντικό. Θέλω είναι. να το συνδυάσω με τον εθελοντισμό στο Βύρωνα, που είναι τρομερά αυξημένος. Άντε να ξέρω έναν-δύο δήμους ακόμα που κινούνται σε αυτά τα επίπεδα. Ο Δήμος Βύρωνα έχει ιδιαίτερες ευαισθησίες και λόγω καταβολής του και λόγω ιστορικότητάς του, αλλά και λόγω της συγκυρίας που βιώνουμε όλοι. Τον οποίο εθελοντισμό βλέπω να τον έχουν όλοι οι Έλληνες. Οι Έλληνες είναι εθελοντές, αν τους ρίξει το φιλότιμο είναι εθελοντές. Εγώ θα μιλήσω για το Δήμο Βύρωνα, ναι, γιατί ουσιαστικά να ξεκινήσω από το πιο απλό. Έχει μια εθελοντική ομάδα δασοπροστασίας που δεν την έχει κανένας άλλος. Είναι πρότυπο ο τρόπος που λειτουργεί. Σε πιο κλειστό επίπεδο υπάρχουν ομάδες οι οποίες λειτουργούν και κάνουν εξαιρετικό κοινωνικό έργο και εθελοντές επιμέρους, οι οποίοι ουσιαστικά ενώνουν δυνάμεις κάτω από τη σκέπη του Δήμου και μέσα από το κομμάτι της πρόνοιας και μέσα από την βοήθεια που προσφέρουμε σε άλλο οργανωμένο δίκτυο που είναι αυτό της Εκκλησίας, προσπαθούμε να στηρίξουμε τους συμπολίτες μας στο Δήμο. Και ναι, λοιπόν, ο εθελοντισμός είναι πολύ σημαντικός και σαν τρόπο ζωής. Ένας γιατρός είναι εθελοντής σίγουρα. Δεν υπάρχει γιατρός που να μην ανάβει το κεράκι του με το δικό του τρόπο. Θέλω να πω, να μην δέχεται τον ασθενή που δεν μπορεί χωρίς να πληρώσει ή να κάνει οτιδήποτε. Ό,τι άλλη εξαίρεση και αν υπάρχει είναι εξαίρεση. Θα μιλήσω λίγο σκληρά. Απλά ο Βύρωνας έχει παράδοση στον εθελοντισμό. Γνωρίζουμε τώρα, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ότι αν τώρα, αυτή τη στιγμή, έχει αυξηθεί ο εθελοντισμός σε όλη την επικράτεια, είναι, είτε το θέλουμε είτε όχι, και λόγω της ανεργίας. Ότι ο άνεργος βρίσκει διέξοδο εκεί, τουλάχιστον να περάσει το κατόφλι από το καβούκι του, κάπως έτσι μου έρχεται στο μυαλό. Ενώ ο Βύρωνας το είχε, το έχει και θα το έχει. Παράδειγμα, όπως είπατε κι εσείς, το πρότυπο σε σχέση με το απίστευτο πνεύμα που έχετε και ότι ποτέ δεν περιμένατε, τουλάχιστον από το κράτος, έστω και την παραμικρή βοήθεια. Είναι αλήθεια. Στο φυλάκιο, πίσω από το δέντρο, μπροστά από το δέντρο, με τα αυτοκίνητα, με τους υπολογιστές που εντοπίζουν, που τρέχουν στην παραμικρή εστία. Δεν περιμένατε ποτέ από το κράτος που βρίσκεται ένα μέτρο το Υπουργείο. Είναι αλήθεια και είναι αλήθεια ότι το έχει πληρώσει και με αίμα. Ξέρετε ότι έχουμε 3 εθελοντές δασοπυροσβέστες οι οποίοι ουσιαστικά έχασαν τη ζωή τους προσφέροντας εκεί τις υπηρεσίες τους. Αλλά όπως σας είπα δεν είναι μόνο αυτό. Είναι στο πολυδύναμο κέντρο πρόνοιας που έχουμε φτιάξει. Εκεί ενώνονται δυνάμεις στο κοινωνικό ιατρείο, το κοινωνικό φαρμακείο. Μια άλλη πολύ μεγάλη ουσιαστικά προσφορά στους δημότες είναι το χωριό παραγωγών. Αυτό είναι μια συγκέντρωση, συγχωρέστε με, μια συγκέντρωση παραγωγών των καλύτερων από όλη τη χώρα, πιστοποιημένο χωριό παραγωγών με άιζο, και τα προϊόντα που πουλούν στους δημότες μας κάθε 15 μέρες, εδώ και ένα χρόνο ουσιαστικά που ισχύει αυτό, είναι σε εξαιρετικά χαμηλές τιμές. Ο ποιοτικός έλεγχος έχει αποδώσει τα μέγιστα. Είναι τόσο χαρούμενοι οι δημότες και το περιμένουν. Σε εισαγωγικά θα βάλω ότι είναι εις βάρος των τοπικών επαγγελματιών που είναι στην περιοχή και πουλούν κάτι αντίστοιχο σε βότανα ή σε ξηρά τροφή ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά και το κέντρο υγείας που φτιάξαμε στο Δήμο Βύρωνα έκλεισε πολλά ιατρεία ιδιωτικά. Αλλά εμείς δεν κοιτάμε τον ιδιώτη σε αυτή την περίπτωση, κοιτάμε τον πολίτη. Συνεχίζοντας και κλείνοντας την παρένθεση, θέλω να σας πω ότι αυτό λοιπόν το χωριό παραγωγών, όταν τελειώσει την ημέρα του την Κυριακή, που είναι μια γιορτή όπως σας είπα, όταν τελειώσει λοιπόν την ημερήσια προσφορά του κάθε 15 μέρες, υπάρχει ένα ποσό, όχι αδιάφορο σε ποσότητα, το οποίο μας το δίνει δωρεάν. Και τι κάνουμε εμείς? Εμείς καλούμε την ίδια μέρα το φορτηγάκι της Μητρόπολης, το οποίο φορτώνει αυτά, τα οποία είναι η πρώτη ύλη ουσιαστικά, για να τα χρησιμοποιήσει στα συσίτια της. Είναι οργανωμένη η Μητρόπολη, η Εκκλησία μας είναι οργανωμένη, θα τη βοηθήσουμε. Όμως έχουν δικαίωμα και άνθρωποι που δεν πιστεύουν, είναι άλλων θρησκειών. Το έχουμε φροντίσει και αυτό. Ένα ποσό από αυτό που μας δίνει σε υλικά, το αποθηκεύουμε στο Πολυδύναμο Κέντρο Πρόνοιας
και η εξαιρετική δουλειά που κάνουν εκεί πέρα οι υπεύθυνες του τομέα πρόνοιας στο Δήμο μας, μοιράζουν σε αυτούς που γνωρίζουν μόνες τους το κομμάτι που λέγεται τρόφιμα από αυτά τα οποία έχουμε αποφασίσει εμείς να διαθέσουμε μόνοι μας εκτός εκκλησίας. Το 1999, όταν είχατε ξεκινήσει ουσιαστικά και τυπικά δηλαδή, πιστεύατε ότι θα φτάσει η εποχή που ένας πετυχημένος δήμαρχος θα είναι αυτός ο οποίος φτιάχνει κοινωνικά παντοπολία, φαρμακεία? Κανείς δεν το περίμενε αυτό. Εδώ που φτάσαμε δεν το περίμενε κανένας. Και απόδειξη είναι ότι έχουν καταστραφεί άνθρωποι, οικογένειες, περιουσίες με την ευμάρεια που υπήρχε, με τα εύκολα δάνεια που πήρε ο κόσμος, θεωρώντας ότι θα είναι μια μόνιμη χρυσή εποχή. Είχε τύχει να ακούσω, και ιδίως στην περίοδο την χρυσή που λέγανε του χρηματιστηρίου, που υπήρχε άνθρωπος που ήθελε να αφήσει τη δουλειά του γιατί έλεγε ότι βγάζει 1.000.000 δραχμές τότε την ημέρα από τις συναλλαγές του που έκανε στο χρηματιστήριο. Είχα ακούσει άνθρωπο να λέει σε παραλιακή ταβέρνα που όλες έσφιζαν από δουλειά, σε ταβέρνες με ακριβά προϊόντα όπως είναι τα ψάρια, και έλεγε ευτυχώς που φάγαμε και ψάρι με αυτόν τον τρόπο που έγινε. Κανείς δεν φανταζόταν αυτό που έγινε. Κανείς δεν φανταζόταν. Και μην ξεχνάμε και τον επικοινωνιακό πόλεμο βέβαια που είχε δεχτεί. Δηλαδή είχαμε φτάσει σε σημεία ακόμα και παιδιά του σχολείου να παίζουν το 500. Βεβαίως. Βεβαίως. Και εκεί θυμάμαι ποιος το είχε πει, ένας μέγας οικονομικός παράγων της Αμερικής, που όταν λέει έμπαινε στον ουρανοξύστη του, νομίζω ήταν, θα το θυμηθώ το όνομα, σας το πω, όταν έμπαινε λοιπόν είχε ένα λουστράκο η είσοδος, και όταν του βάλε το παπούτσι του για να το λουστράρει πριν ανέβει επάνω, του λέει εκείνος, κύριε Τάδε, τι λέτε, σήμερα θα πέσει ή θα κατέβει η τάδε μετοχή? Και αφού τέλειωσε τα παπούτσια και ανέβηκε πάνω, έδωσε εντολή και πούλησαν όλες τις μετοχές του οι δικοί του. Γιατί είπε, όταν ο λουστράκος λέει της πολυκατοικίας σου ρωτάει αν θα ανέβουν ή θα κατέβουν, τότε είναι καιρός να πουλήσεις. Σοφό. Σοφό. Μπορεί να υπάρξει νέα εποχή στο Βύρωνα? Εμείς το πιστεύουμε ενεργά, γι' αυτό και η παράταξή μας λέγεται Νέα Εποχή Βύρωνα. Ναι, θα υπάρξει νέα εποχή. Πιστεύουμε και βλέπουμε θετικά τα πάντα. Θεωρούμε ότι ο αέρας είναι καθαρός και θα πάρει όλη αυτή τη σαπίλα που υπάρχει. Χρειαζόμαστε λίγο χρόνο, χρειαζόμαστε υπομονή. Όταν λέτε σαπίλα? Εννοώ όλα αυτά τα οποία μας έχουν κατακλείσει. Είναι σάπιες μυρωδιές, είναι πράγματα τα οποία ουσιαστικά μας δηλητηριάζουν καθημερινά. Ξέρετε, με πλησίασε πολλοί κόσμος και μου είπε όταν έβγαλα την αφίσα μου, βρε παιδί μου, γελάς και θα πάει καλά η μέρα μας, γιατί έχουν όλοι να βλέπουν σκυθροπούς ανθρώπους σε καθημερινή βάση. Λοιπόν, μέσα από την ψυχή μου βγαίνει αυτό, το πιστεύω. Είμαι άνθρωπος ο οποίος ουσιαστικά βλέπει τα πράγματα θετικά. Πιστεύω ότι θα πάει καλύτερα, θα δώσουμε το χρόνο που χρειάζεται. Εμείς θα βοηθήσουμε με τη γνώση που έχουμε και φαντάζομαι όλοι θα το κάνουν στο επίπεδο των τοπικών κοινωνιών τους και σε όλη τη χώρα. Αρκεί οι άνθρωποι να κάνουν δύο πράγματα. Πρώτον, εγώ τους καλώ όλους, είτε ψηφίζουν εμένα είτε οποιονδήποτε άλλον, την παράταξή μας ή οποιαδήποτε άλλη, να πάνε να ψηφίσουν όλοι. Όλοι. Θα ήθελα να ψηφίσει το εκλογικό σώμα της χώρας όλο. Να αναλάβει την ευθύνη αυτούς που θα υποδείξει, να μην ξαναπεί ότι ξέρεις μωρέ το έκανε έτσι, το έκανε αλλιώς. Όχι. Να αναλάβει την ευθύνη αυτού που του είπε, ξέρεις, πήγαινε να διοικήσεις αυτό το Δήμο, αυτή τη χώρα, αυτό το συνεταιρισμό, γιατί μας έφαγε ο συνδικαλισμός. Ο συνδικαλισμός για μένα ήταν η μαύρη πληγή που έφτασε η χώρα εκεί που έφτασε, σε όλα αυτά τα κομμάτια. Έκανε και καλά, αλλά έκανε και κακά. Και πολιτικές άλλες. Ο συνδικαλισμός πέρναγε το κατόφλι του κάθε κόμματος. Μα πρόκειται για Συγκρού, Παλιαριγίλης, μα πρόκειται για Χαριλάου, Τρικούπη, Ιπποκράτους, δεν ξέρω πώς να το πω και όλα αυτά. Η αποστροφή τώρα του κόσμου όμως δεν είναι δικαιολογημένη? Είναι. Αυτό λέω, είναι. Από το κατά του κοινοβουλευτισμού, που όπως εκφράστηκε, μέχρι και σε τοπικό επίπεδο, μέχρι και το 47% αν δεν κάνω λάθος, στις προηγούμενες ευρωεκλογές. Ναι. Που όλοι είχαν βγει και μάλιστα και εκεί έγινε επικοινωνιακός πόλεμος, που έβγαιναν όλα τα κανάλια και έλεγαν κάλπη ή παραλία. Τραγικό. Τραγικό. Καθοδήγησαν τον πολίτη να πάει στην παραλία. Τον καθοδηγούσαν έμεσα με αυτόν τον τρόπο. Ξέρετε, επειδή έχω σπουδάσει και δημοσιογραφία και ήταν στα πρώτα μου στάδια, έχω μάθει τρόπους επικοινωνίας αυτού του τύπου. Λοιπόν, το να το λες και συνάδελφοί σας ή σε εισαγωγικά και δικοί μου
που φτάνουν να λένε τη μέρα των εκλογών έχει παραλία και να τονίζεις ένα γεγονός, προωθείς προς αυτή την κατεύθυνση. Απαξιώνεις μια διαδικασία. Υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν, θεωρούν ότι είναι άξιοι να προχωρήσουν, να πάνε να εκτεθούν. Να εκτεθούν, γιατί όχι. Φτάνει πια να μας κυβερνούν εφόσον θεωρούν ότι είναι οι ανίκανοι. Ωραία, ας έρθουν οι ικανοί να κυβερνήσουν. Και να πάρει την ευθύνη ο καθένας και να βγει έξω και να πει: θα πάω να τον ψηφίσω, τον Γόγο, τον έτσι, τον αλλιώς, τον αλλιώτικο, και θα τον τιμωρήσω όταν θα έρθει η διαδικασία. Εγώ ήμουν πάντοτε της φιλοσοφίας ότι δεν τάζουμε σε κανένα, ή δεν μπορούμε να τάξουμε. Όταν έρθει η διαδικασία, όταν ο αλλιώς και ο αλλιώτικος, ο Χρήστος ο Γόγος, αναλάβει όμως τα ενία του Δήμου, μετά εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Άρα, δεν μπορώ να κάνω πρόορες δημοτικές εκλογές. Αν στο Δήμο... Το να χτυπήσω την κεντρική εξουσία μπορώ. Όταν όμως ο κύριος Γόγος μου έχει τάξει το νερό και το τραπεζάκι και βλέπω ότι περνάει ο καιρός και πάμε πρώτα στο νοικοκύρεμα, πρώτα στο ταμείο. Δεν μιλάω για το Βύρωνα, μιλάω γενικότερα. Πρώτα στο νοικοκύρεμα, μετά στο ταμείο, μετά στην απόλυση του εργαζομένου, μετά στο ψαλίδισμα του μισθού, μετά το ένα, μετά το άλλο. Δεν μπορώ εγώ να πω κάτι στο δήμαρχο. Έχετε δίκιο. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Τι λέω, ο επίορκος φεύγει ο εργαζόμενος. Ο επίορκος δήμαρχος δεν μπορεί να φύγει. Φεύγει. Αλλά δεν μπορεί να φύγει. Πρέπει να ακολουθήσει την χρονική διάρκεια που του αναλογεί. Γιατί μπορεί μέσα σε αυτό το διάστημα να δει λάθη και να επανακάμψει. Εγώ δεν διαφωνώ σε αυτό. Να γιατί λέω, δεν μπορεί να έχω ένα εκλεκτορικό σώμα 60.000 κατοίκων ή πιθανών ψηφοφόρων. Άσε δε το σκηνικό ότι έχεις 140.000 κατοίκους να στηρίξεις με τις δομές σου και έχεις 60.000 ψηφοφόρους. Γιατί δεν έρχονται και 140.000. Το σκεπτικό δηλαδή που κάποτε άλλοι να ψηφίζαμε στα χωριά μας δεν ισχύει. Όμως αν θέλεις να μπει στον παιδικό σταθμό και ο παιδικός σταθμός θα πάρει επιδότηση από το κράτος, θα πάρει για 60.000. Δεν θα πάρει για τους κατοίκους των 140 που θέλει να δώσει υπηρεσίες. Λοιπόν, πρέπει ο πολίτης να έχει την ευθύνη και να πάει να ψηφίσει, γιατί λοιπόν σε ένα εκλεκτορικό σώμα 60.000 ατόμων πάνε και ψηφίζουν 25. Δεν αποδεικνύεται. Όμως έτσι είναι η αρχή της δημοκρατίας. Αυτοί πήγαν, ψήφισαν είτε την πρώτη είτε τη δεύτερη Κυριακή. Και ένας να πάει επί των ψηφισάντων. Δεν είναι όμως σωστό αυτό. Όντως δεν είναι σωστό. Αλλά τι να κάνουμε. Μην πάτε στην παραλία εκείνη τη μέρα. Έχουμε μια ηλιόλουστη χώρα και θα έχουμε πολλές ηλιόλουστες μέρες για να πάτε στην παραλία και να πιείτε τον καφέ. Τους τιμωρήσατε τόσο καιρό. Τώρα τιμωρήστε κι εσείς όμως. Βλέπετε γιατί βγάζετε αυτά τα οποία εσείς θεωρείτε ότι δεν σας αντιπροσωπεύουν. Πηγαίνετε λοιπόν να το καταδείξετε αυτό. Πηγαίνετε να το κάνετε πράξη. Ψηφίστε αυτόν που νομίζετε. Να έχει ο καθένας την ευθύνη του, αυτή που του αναλογεί. Επειδή όμως υπάρχει αλυσίδα και μιλάμε ότι ασκείται πολιτική. Ασκεί πολιτική περίπου εκεί στην πλατεία Συντάγματος, ασκείται και σε τοπικό επίπεδο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όταν εγώ ήδη, να το πω απλά και λαϊκά, έχω μουτζώσει κεντρική εξουσία, έχω μουτζώσει τον κοινοβουλευτισμό, δεν με εκπροσωπεί πλέον. Ξέρω ότι και εκατομμύρια, δισεκατομμύρια να παίζουν στη χώρα για να σηκώσει κεφάλι ο Έλληνας θέλω περισσότερα από 5 χρόνια, θέμα καθαρά ψυχολογίας. Οπότε σε αυτή την περίπτωση πιάνω και εγώ τον Χρήστο τον Γόγο και του λέω: με συγχωρείς, τι μπορείς να αλλάξεις πλέον για νέα εποχή στο Βύρωνα? Το τσιμέντο δεν είναι τσιμέντο, η σήμανση είναι έτσι όπως είναι. Κάπου να παρκάρω δεν μπορώ, μιλάμε για καθημερινότητα και αυτό είναι που απασχολεί περισσότερο για τον κόσμο. Δεν μπορώ, μπλοκάρονται τα αυτοκίνητα, άντε λίγο από καρέα, από κάτω, δεν γίνεται. Κάθε μέρα αγανακτώ μέσα στο αυτοκίνητο, πού να το βάλω το αυτοκίνητο, κάπου να κάνω και τις δουλειές μου. Δηλαδή αυτά τα κενά μπορούν να φτιάξουν την καθημερινότητα όταν ξέρουμε ήδη το 63% ψαλιδίσματος από την κρατική επιχορήγηση. Λοιπόν, εδώ παίζει ρόλο ο δήμαρχος, παίζει ρόλο η προσωπικότητά του, παίζει ρόλο και η σχέση του. Εάν τύχει και έχει στην εξουσία το κόμμα από το οποίο εκπορεύεται, έχει καλύτερη πρόσβαση στους πόρους. Όμως εγώ δεν στέκομαι σε αυτό γιατί δεν το θεωρώ σωστό. Θεωρώ ότι ένας δήμαρχος πρέπει να είναι διεκδικητικός και μας το έδειξε αυτά τα χρόνια ο νυν δήμαρχος, ο Νίκος ο Χαρδαλιάς, το πόσο πολύ διεκδικητικός ήταν απέναντι στην κεντρική εξουσία. Γι' αυτό και πέτυχε, γι' αυτό και είναι πετυχημένος και φεύγει ως πετυχημένος. Όντως έχει ανάγκη ένας δήμαρχος από τα λεφτά που θα του δώσει η περιφέρεια. Από την έγκριση με το να μπει σε ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Πρέπει λοιπόν να έχει την διεκδικητικότητα ο ίδιος μέσα του, να έχει εξαιρετικούς συνεργάτες που να μπορούν να πάρουν κονδύλια. Ξέρετε, ο Δήμος μας ήταν ο δεύτερος, αλλιώς θα ήταν ο πρώτος επειδή δεν είχε το μέγεθος σαν πληθυσμό, σε απορροφητικότητα κονδυλίων. Ό,τι φτιάξαμε όλα αυτά τα χρόνια στο Βύρωνα, σε κεντρικές δομές, δεν πλήρωσε ούτε €1 ο Δημότης. Όλα βγήκανε μέσα
από συγκεκριμένες προτάσεις που έγιναν και επιδοτήθηκαν. Όμως η κεντρική εξουσία έχει ευθύνη όταν μου εκχωρεί εμένα να έχω τους παιδικούς σταθμούς ή μου εκχωρεί τα προνοιακά τώρα τελευταία επιδόματα που θέλει να δώσει στους Δήμους κλπ. Και δεν σου εκχωρεί τους πόρους, τι να κάνεις. Πρέπει λοιπόν διεκδικητικά να δράσεις εκεί. Εκεί λοιπόν παίζει ρόλο και η δυναμική του Δημάρχου και το background που κουβαλάει και η γνώση του και οι συνεργάτες του. Οι δήμαρχοι φταίνε όμως για τη δύναμη που απέκτησε το κόμμα. Κάποιοι δήμαρχοι όσοι κατέβηκαν κομματικά. Υπάρχουν και δήμαρχοι οι οποίοι δεν κατέβηκαν κομματικά όμως. Σαφέστατα, αλλά μην ξεχνάμε ότι αν έπαιρνες το χρήσμα γιατί παρακαλούσες κάποια εποχή να πάρεις το χρήσμα. Ήξερες ότι έχεις. Ναι, ρωτήστε τώρα. Έχεις και στην τσέπη ένα 47-48. Ρωτήστε τώρα. Εγώ ξέρετε τι λέω, ότι το χρήσμα έγινε στίγμα τώρα. Έγινε στίγμα, ναι, έγινε στίγμα όντως. Γιατί τώρα υπάρχει το εξής πραγματικά τραγικό. Άνθρωποι οι οποίοι, και μακριά από μένα, αλλά δεν θέλω να προσωποποιήσω, αλλά συμβαίνει όμως. Και να μην μπω στο Βύρωνα, να πω σε άλλους δήμους. Υπάρχουν πρόεδροι τοπικών ή ακόμα και νομαρχιακών που λένε ότι είναι ανεξάρτητοι. Φαρισαϊσμός, ναι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ουσιαστικά κατέβαιναν με χρήσμα πολλές θητείες και τώρα ανακάλυψαν την ανεξαρτητοποίησή τους. Ξέρω ότι μπορεί αυτή τη στιγμή να θεωρούν κάποιοι ότι το λέω για αυτούς, όμως είναι η πραγματικότητα. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Εγώ δεν πήρα ποτέ χρήσμα από κανέναν, δεν υπήρξα σε καμία νεολαία και άρα μπορώ και δικαιούμαι να το λέω. Αυτοί δεν μπορούν, γιατί ξεκινούν τον αγώνα τους ψεύτικα. Ο αγώνας ξεκινάει ψεύτικα όταν έχεις όλα τα προηγούμενα και μετά λες ότι είσαι ανεξάρτητος. Μπορεί δεν να είσαι αλλάξει όμως αυτή η νοοτροπία. Δηλαδή, όχι, και γι' αυτό είναι και πιο επικίνδυνο. Χρήστος Γόγος, Γόγος Πασόκ. Λεωνίδας Καπερναράκο, Νέα Δημοκρατία. Ναι. Αυτό μπορεί να αλλάξει και να ξέρουν πλέον το δήμαρχο με το ονοματεπώνυμό του. Γίνεται. Φαρισαϊσμός όμως. Φαρισαϊσμός, ναι, βέβαια. Γιατί ξέρουν όλοι από πού προέρχομαι όταν μπαίνω υποψήφιος. Ξέρουν τις πολιτικές μου ρίζες. Δεν μπορώ να κρυφτώ πίσω από το δάχτυλό μου. Έτσι. Παιδεία χρειάζεται. Και δεν μπορεί να γίνει τώρα. Αυτό μπορεί να γίνει σε βάθος χρόνου. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσον ο Έλληνας είναι διατεθειμένος να βρει κάποιες άλλες διαδρομές στην πορεία του. Δεν το ξέρω. Πάντοτε σας είπα ότι τα βλέπω θετικά τα πράγματα και θέλω να πιστεύω ότι οι νέες γενιές θα φέρουν νέα πράγματα, νέες σκέψεις. Μιας και μου είπατε νέες γενιές, το ψηφοδέλτιό σας έχει νέους. Εμπιστεύεστε τους νέους? Πολύ, απόλυτα. Πρώτα απ' όλα έχω 3 παιδιά, τα οποία είναι από 18 έως 23 ετών και άρα γνωρίζω τους νέους. Δεν είμαι ο άνθρωπος ο οποίος είμαι μακριά από τους φίλους τους ή από τις παρέες τους. Τους εμπιστεύομαι τους νέους. Θέλω να τους ταρακουνήσω και να φύγουν από τις καφετέριες ώρες τις οποίες θα έπρεπε να εργάζονται ή να κάνουν κάτι. Και δεν είναι μόνο μία εργασία σε δημόσιο επίπεδο που θα προσδοκούσαν και επειδή αντίθετα με τα χρόνια τα δικά μας που οι δικοί μας έβαζαν μέσον τους τότε υπουργούς, βουλευτές για να βρουν μία θέση στο δημόσιο. Εγώ θεωρώ ότι ο άνθρωπος πρέπει να διεκδικεί και άλλωστε είναι και κουραστικό. Καλύτερα είναι να ανανεώνεις τη σχέση σου σε καθημερινή βάση, καταξιούμενος για όσα κάνεις, από το να αποτελματώνεσαι, γιατί αυτό σου φέρνει μια διαδικασία η οποία αραχνιάζει τα πάντα. Τους έχετε εξηγήσει όμως που οδηγούμαστε? Βεβαίως. Ότι έχει κλείσει η πηγή του Υπουργείου Εσωτερικών, που ανοίγανε όποιος ήθελε τη βρύση και έτρεχε το χρήμα, έρεε το χρήμα. Ότι πλέον, αυτό που είπατε πολύ ορθά, ότι το ΕΣΠΑ είναι η μοναδική πηγή πλέον, ότι αύριο το πρωί ο 18άρης που δεν έχει φτιάξει ακόμα, να το πούμε απλά, το πορτοφόλι του ορίζουν κάποιοι άλλοι να απολύσουν εργαζομένους από το Δήμο. Ξέρουν ότι, μην το ισοπεδώσω, κύριε Καπερναράκο, ότι φτάσαμε στον κρεμό, ναι, αλλά ότι πλησιάζουμε κάπως και θα είναι δύσκολα τα επόμενα 5 χρόνια. Ακούστε με, θέλω να είμαι ξεκάθαρο σε κάτι. Στους νέους, λέω αυτό που σας είπα προηγουμένως. Σε αυτούς όμως που είναι μιας ηλικίας, είτε θέλετε σαν τη δική μου, και δεν μιλώ για μένα, έτσι, γιατί εγώ
στο δικό μου τον τομέα κρίνομαι καθημερινά και για τη θέση που θα πάρουμε και κρινόμαστε και εκ του αποτελέσματος για τους ασθενείς μας κλπ. Πολλές δουλειές είναι έτσι. Και εσείς στη δουλειά σας, αν δεν είστε καλός ή αν είστε πολύ καλός, θα σας κάνουν μια πρόταση, θα πάτε σε ένα άλλο κανάλι. Αν και αυτό είναι εξαιρετικό από ό,τι βλέπω εδώ με τα στούντιο, είναι δυνατό. Το σπιτικό μου, είναι πολύ όμορφο, πολύ όμορφο. Οι γωνιές είναι όμορφες. Για αυτούς λοιπόν τους ανθρώπους που τώρα πια δεν μπορούν να διαμορφώσουν μια άποψη, δηλαδή έχουμε εργαζόμενους σε διάφορους τομείς, που είναι χρόνια, δεν μπήκαν τώρα δηλαδή για να πεις ότι μπορεί και να αλλάξουν νοοτροπία. Έχουν φτιάξει μια πορεία στη ζωή τους, έχουν αναλάβει υποχρεώσεις, έχουν δάνεια, έχουν παιδιά που σπουδάζουν. Όχι, αυτούς όχι, δεν μπορείς να τους δημιουργήσεις πρόβλημα. Εγώ θεωρώ πως αυτοί δεν πρέπει να αγγιχτούν καθόλου. Σε ένα βάθος χρόνου, με νέα νοοτροπία, ότι πρέπει να δώσουμε διαφορετικό τρόπο, άλλωστε θα βγουν στη σύνταξη, στην πορεία και μπορεί να διαφοροποιηθούν πράγματα. Όμως οι άνθρωποι που έχουν κεκτημένα δεν μπορούν να τα χάσουν τώρα, γιατί θα χάσουν τη ζωή. Ξέρετε πόσοι άνθρωποι πεθαίνουν, πόσοι άνθρωποι αυτοκτονούν, πόσοι άνθρωποι ουσιαστικά. 5.000. Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Λοιπόν, εγώ είμαι κατά των όποιων απολύσεων σε ανθρώπους που ήδη είναι σε δομές και λειτουργούν και δει τις προνοιακές δομές. Στους νέους όμως τους λέω να μην περιμένουν αυτό το πράγμα. Και στα δικά μου τα παιδιά το ίδιο. Δεν υπάρχει δημόσιο. Πρέπει να το ξεχάσουμε. Πρέπει να λειτουργήσουν στα επόμενα χρόνια που θα έρθουν διαφορετικά τα πράγματα. Θα υπάρχουν συγκεκριμένες δομές, αλλά αυτό το υδροκέφαλο κράτος που περιμέναν όλοι να φάνε από εκεί, μας έφτασε εδώ που μας έφτασε. Ναι, αλλά ο 18άρης αύριο μπορεί λόγω και των εντολών να αναγκαστεί να απολύσει. Θα έρθει στον κύριο, στο Χρήστο τον Γόγο και θα του πει: κοίτα να δεις, αυτή είναι η απόφασή μας. Κύριε Δεξαμενή, 3.000 άτομα. Τα 3.000 άτομα είναι σχετικό. Ναι. Γιατί είναι και άλλα 1.000 από ασφαλιστικά ταμεία, μπορεί να μην δεχθούν, πάμε σε 5.000, πάμε σε 6.000. Ας πάρουμε τις 3.000 άτομα. Ο Χρήστος ο Γόγος δεν θα απολύσει ποτέ ανθρώπους που θα του πούν ότι ξέρεις, πρέπει να σκεφτείς, να λειτουργήσεις, να βγάλεις από αυτό τον τομέα κάποιους, θα πρέπει να απολύσεις εκεί. Δεν θα το έκανα ποτέ, γιατί σας είπα ότι θα καταρρεύσει το προνοιακό σύστημα. Πού να απολύσεις? Από την καθαριότητα, από την πρόνοια. Εδώ λειτουργούμε με το ελάχιστο. Με το ελάχιστο και δεν μπορούμε να προσφέρουμε υπηρεσίες. Υπάρχει και το κομμάτι που λέγεται πολίτης, δημότης, ο οποίος θέλει υπηρεσίες. Άρα εκ των πραγμάτων πρέπει και τα δύο να τα συγκεράσουμε. Πρέπει να συγκεράσουμε δηλαδή και τις υπηρεσίες στον πολίτη που πρέπει να είναι αυτές για τις οποίες πληρώνει. Καθαριότητα. Άρα πρέπει να έχω κόσμο για να του τις δώσω αυτές. Πώς θα διώξω λοιπόν αυτόν τον κόσμο? Δεν μπορώ να το κάνω. Εάν με αναγκάσουν σε σημείο που να πούν ότι υπερβαίνω το καθήκον μου και άρα εκ των πραγμάτων πρέπει να τιμωρηθώ γι' αυτό, θα εξαντλήσω και τα τελευταία μέτρα. Θα κατέβω στο πεζοδρόμιο με τους ανθρώπους αυτούς για να τους εξηγήσω ότι ο κόσμος αυτός πρέπει ο πολίτης δηλαδή, δεν μπορεί να μην έχει αυτές τις υπηρεσίες. Αν πια αναγκαστικά μου τους πάρουν, πια δεν θα μπορώ να κάνω κάτι. Τι να κάνω? Δεν έχω ιδιωτικό στρατό για να επιτεθώ στην κυβέρνηση. Όμως θα εξαντλήσω κάθε μέσο νόμιμο για να μην χάσει ο πολίτης τις υπηρεσίες του. Κάτι τελευταίο, πριν περάσουμε λίγο και στο πώς σκέφτεστε εσείς μετά τις 7 και 5 όπου θα κλείσουν οι κάλπες και αν γράψει Χρήστος Γόγος, να δούμε τι σκέφτεστε για τον Βύρωνα. Έχει κατηγορηθεί κυρίως βέβαια από την αντιπολίτευση και από αρκετό κόσμο ότι γίνονται πολλά εγγένεια. Κόβονται πολλές κορδέλες στο Δήμο. Στο δικό μας. Στο δικό μας το Δήμο. Είσαι ένα κτίριο 4-5 φορές. Δεν έχει γίνει αυτό. Σε κανένα κτίριο δικό μας δεν έχει γίνει πουθενά. Κάτι που είχε εγκαινιαστεί, κάτι που είχε ξαναεγκαινιαστεί και πάει λέγοντας. Εξ όσων γνωρίζω, 12 χρόνια διοίκησης με τον Νίκο Χαρδαλιά, όλα ήταν καινούρια, ό,τι έγινε. Τα κλειστά γήπεδα καινούρια. Το νέο βιοκλιματικό καινούριο. Το σχολείο επίσης, το βιοκλιματικό σχολείο προς τον Καρέα, στα όρια με τον Καρέα, καινούριο. Το κολυμβητήριο το οποίο ακόμα δεν έχει τελειώσει, αλλά όταν τελειώσει δεν θα κάνει εγγένεια, δεν θα το κοινοποιήσουμε, δεν θα χαρούμε γι' αυτό. Τι είναι εγγένεια? Τι είναι εγγένεια? Τα 10 μπαλόνια που βάζουμε, αυτό είναι εγγένεια? Ή πειράζει κάποιους που δεν ήταν μαζί σε αυτή την προσπάθεια? Παρά το ότι ο νυν δήμαρχος λέει όλοι μαζί και όλοι μαζί, αν και οι περισσότεροι για να δημιουργήσουν μια στήρα αντιπολίτευση δεν ψήφιζαν ό,τι έπρεπε να ψηφίσουν για να προχωρήσουν αυτές οι διαδικασίες. Η ισοπαίδωση σας πειράζει? Πολύ. Δηλαδή, κοιτάξτε να δείτε τώρα. Πολύ, εδώ πολύ. έχουμε ανάγκη, σπινάει ο κόσμος για κολυμβητήρια. Τα κολυμβητήρια μας μάραναν. Ναι, αυτά είναι πρώτα απ' όλα. Ξέρετε, όταν γίνεται μια επιλογή για ένα έργο ή για κάτι. Θέλω να δω αν περνάει η επικοινωνία, ναι. Το μήνυμα μάλλον ότι δεν έχει πληρώσει το 1 ευρώ. Ναι. Χρειάζεται το παιδί να φύγει από κάποια άλλα μονοπάτια, να μπει στο κολυμβητήριο να αθληθεί. Ναι.
Και πάει λέγοντας μετά να ασχοληθεί ακόμη και με τα κοινά. Ακούστε. Δηλαδή είναι μια λυσίδα πραγμάτων, οι σπουδές, όλα αυτά. Κύριε Καπερναράκο, όταν διεκδικείς ένα έργο και βάζεις μια επιλέξιμη δαπάνη, δεν μπορείς αυτή να τη μετατρέψεις σε φαγητό. Σου τη δίνουν για να κάνεις το κολυμβητήριο. Σε ελέγχουν κιόλας. Ακριβώς. Δεν μπορείς δηλαδή τα χρήματα που παίρνεις, αν πάρεις χρήματα, αν υπήρχε άνοιγμα μιας δαπάνης τέτοιας να βάλεις έναν διαγωνισμό για να πάρεις χρήματα για να ταΐσεις, έπρεπε να πάνε για φαγητό. Δεν μπορούσαν να γίνουν κομμωδίνα, ας πούμε. Έτσι. Άρα λοιπόν χρησιμοποιείς αυτό που θέλεις να χρησιμοποιήσεις εκεί που είναι για το στόχο που είναι. Δεν μπορεί να είναι κάτι διαφορετικό. Δεν το συζητάμε. Η κορδέλα σαν κορδέλα δεν έχει κανένα κόστος. Και αν πειράζει λοιπόν όλους όσους. Ούτε το ψαλίδι. Ούτε το ψαλίδι. Αν πειράζει λοιπόν όλους όσους είναι το ότι παράγεται έργο και άρα είναι πολύ και άρα πρέπει να επικοινωνηθεί αυτό το έργο, τότε τι να κάνουμε. Ας διαλέξουν τον τρόπο για να βρουν ανθρώπους που δεν θέλουν να τους φροντίζουν και να τους κάνουν πράγματα. Βέβαια, τα χρόνια που θα έρθουν, όπως είπαμε, είναι σε συνέχεια βέβαια των χρόνων, δεν θα έχουμε αυτή τη δυνατότητα. Ο οργασμός αυτών των έργων, γι' αυτό και ο Νίκος ο Χαρδαλιάς είχε βάλει το όνομα στην παράταξη μας, από την οποία προέρχομαι και λεγόταν Εποχή Δημιουργίας, λέγεται ακόμα, θα σταματήσει να λέγεται με 31 Οκτώου. Εποχή Δημιουργίας, γιατί ακριβώς ο Βύρωνας έπρεπε να αλλάξει όψη και άλλαξε όψη. Άλλαξε όψη. Δεν θέλετε να μεταφέρετε κάτι από την παλιά παράταξη με το Νέα Εποχή? Με το Νέα Εποχή σηματοδοτεί αυτό που βρίσκουμε σήμερα, αυτό που βιώνουμε σήμερα, αλλά παράλληλα ό,τι καλό έχει γίνει θα το στηρίξουμε. Ό,τι δομή έχει υπάρξει από όλους, όχι μόνο από τον Νίκο τον Χαρδαλιά και από τους προηγούμενους δημάρχους. Αν κάποιος έκανε περισσότερα, αυτά τα περισσότερα. Αν κάποιος έκανε λιγότερα, τα λιγότερα. Αυτά τα λιγότερα. Λοιπόν, να μιλήσουμε όμορφα ελληνικά. Τα exit polls δείχνουν γόγος. Δεν τα γνωρίζω. Έχουν γίνει exit polls, δεν τα γνωρίζω. Εγώ δεν έχω κάνει κάτι δικό μου. Σας είπα πριν 7 και 5 έχει δείξει κάτι και Χρήστος Γόγος. Γι' αυτό μιλάω, ότι τα exit polls δείχνουν κάτι τέτοιο. Την επόμενη μέρα, το πρώτο πράγμα που θέλει να διορθώσει πάση θυσία. Θεωρώ ότι... Ακόμα και νοοτροπία μπορεί να είναι. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να με γνωρίσουν οι άνθρωποι που θα είναι οι άμεσοι συνεργάτες μου, θα πρέπει να με γνωρίσουν καλύτερα. Η επόμενη μέρα έχει 3 άξονες. Ο ένας άξονας λέγεται δώσιμο στην καθημερινότητα. Εκείνο που θα παρακαλέσω τους εργαζόμενους μας θα είναι να χαμογελούν στον πολίτη. Να ξεφύγουν λίγο από το βάρος που αισθάνονται, αυτό που ζούμε όλοι, και να μην βγάζουν αυτή την κακομοιριά, ή να μην το πω κακομοιριά, να μην βγάζουν προς τα έξω στον πολίτη αυτό το οποίο ζει και ο πολίτης μέσα στο σπίτι του. Να πηγαίνει σαν να πηγαίνει σε ένα ιδιωτικό κατάστημα και να πρόκειται να αγοράσει μια υπηρεσία άλλου τύπου, να του την προσφέρουν, να του κάνουν λίγο καλύτερη τη μέρα. Θα ήθελα λοιπόν, αυτό είναι περισσότερο προς εμένα, να τους εμπνεύσω να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι να προσφέρουν αυτού του είδους υπηρεσίες. Οπότε πάμε στην οτροπία. Στον Νίκο τον Χαρδαλιά, μετά από τόσα χρόνια συνεργασία, του είπατε κάποια στιγμή, Νίκο, αυτό είναι λάθος, τέλος. Ναι, δεν γίνεται. Ναι. Εγώ με τον Νίκο τον Χαρδαλιά έχω συγκρουστεί πολλές φορές. Πολλές φορές. Όμως η σύγκρουση γινόταν πάντοτε σε πολιτισμένο επίπεδο, με πολιτικό διάλογο και μέσα στο γραφείο και έξω, όταν ήταν κάτι ξαφνικό που δεν είχαμε προλάβει να το συζητήσουμε πιο πριν, γινότανε και από έδρας και από Δημοτικό Συμβούλιο. Όμως υπήρξαν κομβικά σημεία στα οποία διαφώνησα και με την πολιτική του και με τον τρόπο σκέψης του. Ο άνθρωπος αυτός είχε τη δυνατότητα και να ακούει και να κρίνει. Όπου δικαιώθηκε σε κάποια πράγματα και σε κάποια άλλα δεν δικαιώθηκε και δικαιώθηκα εγώ στην πορεία. Αυτές είναι πολιτικές επιλογές που γίνονται. Όμως διαφώνησα πάρα πολλές φορές μαζί του και θεωρώ ότι αυτό συνεισέφερε σαν ένα λιθαράκι στην καλυτέρευση του Δήμου. Γιατί αυτό το οποίο εγώ του υπεδείκνυα ότι κατ' εμέ ήταν λάθος και το διόρθωνε και πήγαινε καλά, ήταν βελτίωση, γιατί το είχα υποδείξει εγώ και μέσα μου το ήξερα, άσχετα αν πιστώνεται στο Δήμαρχο οτιδήποτε. Σε κάποιες άλλες
περιστάσεις, ενώ υπέδειξα κάτι και εκείνος ακολούθησε τη γραμμή του γιατί το πίστευε και δικαιώθηκε εκείνος. Ανοιχτό το γραφείο σας. Ανοιχτό το γραφείο σας. Χτυπώ και μπαίνω μέσα ή ώρες ιατρίου 5 με 7. Όχι, ανοιχτά. Τα γραφεία είναι ανοιχτά. Και όχι μόνο το δικό σας, ενώ Δημοτικού Συμβουλίου, Δημάρχων. Ναι. Είναι ανοιχτά. Είναι ανοιχτά, όχι με την λαϊκή έννοια, με τη λαϊκίστικη έννοια. Ανοιχτά είναι. Το πρόβλημα. Να μπει το πρόβλημα μέσα, να το κοιτάξει κατάματα ο Δήμαρχος, να το επιλύσει. Το πρόβλημα θα είναι μέσα. Αυτή είναι η δουλειά του Δημάρχου. Ναι. Θα το βλέπει κατάματα. Ναι. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρουσία σας εδώ στο σπιτικό, στην γωνιά μου. Καλή πορεία να έχετε και αυτό που λέω σε όλους. Δώστε βήμα στην νεολαία. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω για την φιλοξενία σας. Πραγματικά είναι ζεστός ο χώρος, μου αρέσει πάρα πολύ. Εύχομαι να ριζώσει πολύ καλά και οι άνθρωποι που έρχονται εδώ είμαι σίγουρος ότι θα αισθάνονται ό,τι αισθάνθηκα και εγώ σήμερα από αυτή τη φιλοξενία. Καλή πορεία. Πάρα πολύ. Καλή πορεία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Εμείς κυρίες και κύριοι ολοκληρώσαμε εδώ. Χρήστος Γόγος από το Βύρωνα και εσείς θα το ευχηθείτε. Καλή πορεία. Φιλιά, τα λέμε αργότερα.